Πάτερ ημών, ο εν της ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου, ελθέτω η βασιλεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου, ως εν ουρανό και επί της γης. Τον άρτον ημών των αιτιούσιων, δώσ' ημίν σήμερον, κι άφες ημίν τα οφειλήματα ημών, ως και εμείς αφίαμεν τις οφειλέτες ημών. Και εμείς εν έγγυς ημάς εις πειρασμόν, αλλά ρίσε ημάς από το πονηρό. Παναγιά Τσαμπίκα στην πανέμορφη Ρόδο, αγαπητά μου αδέλφια. Μας αξίωσε η Παναγιά και βρισκόμαστε εδώ και θα παραμείνουμε εδώ μερικές ημέρες. Πάμε τώρα να προσκυνήσουμε στην θαυματουργή εικόνα της Παναγιάς Τσαμπίκας. Εδώ είναι οι ξενώνες, αυτό είναι το αμαξάκι με αυτό που διασκεδάζουμε εδώ το νησί της Ρόδου, με αυτό το αμαξάκι. Εδώ αριστερά είναι, πρέπει, έχει και μουσείο εδώ, παράκληση. Είναι ο χώρος που κάθονται και οι προσκυνητές. Εδώ είναι Παναγιά Τσαμπίκα, αρχιερατούντος Ρόδου Μητροπολίτη Σπυρίδωνας, δικός με θείο γερός ούτος ναός ετή σωτήριος. Εδώ είναι οι κανόνες, πως πρέπει να μπει κάθε προσκυνητής. Θαυματουργή εικόνα. Παναγιά Τσαμπίκα. Αυτή η εικόνα είναι στο
Εδώ είναι το άγιασμα της Παναγίας. Το μουσείο πρέπει να είναι κλειστό τώρα. Η έκθεση πρέπει να είναι κλειστά αυτά όλα τώρα. Η έκθεση είναι εδώ αριστερά και είναι οι ξενώνες. Πάμε να δούμε το πάνω μέρος τι έχει. Ένας ναός, αγαπητά μου αδέλφια, το οποίο νιώθεις γαλήνη μέσα. Στην θαυματουργή εικόνα της Παναγιάς Τσαμπίκας. Τώρα ανεβαίνουμε πάνω εδώ να δούμε τι έχει εδώ πέρα. Έχει ένα δέντρο βλέπω. Ένα δέντρο. Πάνω или αυτός, είναι там. Ποιο? Τα στупенька πάνω. Κοίτα το δέντρο εδώ πως είναι αυτό. Ναι. Κοιτάξτε. Εδώ κάτι χτίζουνε. Υπάρχουν έργα εδώ πέρα, κάνουν. Ποιος είναι? Τι έλεγε, τι πάνω? Αυτό μήπως εκεί στο βουνό που είναι, εκεί απέναντι. Να, απέναντι εκεί πέρα. Ναι, ναι. Πάνω στο βουνό εκεί στην κορυφή μου βλέπεις. Όχι, ψηλές. Αυτή είναι η Παναγία Τσαμπίκα εκεί. Η ψηλή που λένε. Δεν ξέρω, αύριο θα ανέβουμε εκεί. Εδώ όπως βλέπετε θα φτιάξω και καφέ. Έχει και μηχάνημα για καφέ. Έχει και ψυγείο. Εδώ μπαίνεις στο μπαλκόνι και βλέπεις αυτές τις φοίνικες, την πλατεία εδώ. Είμαστε ακριβώς στο κέντρο της πόλης της Ρόδου. Το αμάξι είναι κάτω. Είναι καλά, αγαπητά μου αδέρφια, με αεροπλάνο να νοικιάσεις ένα αμάξι και να έρθεις να διαμένεις εδώ. Μπορεί και τέτοια εποχή είναι πολύ ιδανική για ένα προσκυνηματικό ταξίδι. Για τουρισμό νομίζω το καλοκαίρι θα είναι διαφορετικά όλα, θα έχει και πάρα πολύ κόσμο, αλλά τώρα είναι πάρα πολύ ωραία. Και ο καιρός, κοιτάξτε, είμαστε τώρα 8 η ώρα το πρωί και βλέπετε πως είναι ο καιρός και πως είναι η ατμόσφαιρα εδώ. Αγαπητά μου αδέλφια, καλημέρα σας, υγεία και ευλογία σε όλο τον κόσμο. Είμαστε στη δεύτερη ημέρα εδώ στο νησί της Ρόδου. Από το μπαλκόνι θέλω να σας πω ότι από εχθές πήγαμε στη παλιά πόλη και μετά πήγαμε στο Γερό Ναό του Αγίου Πανορίου σε παλιά πόλη και πήγαμε στην θαυματουργή εικόνα
στο Γερό Ναό της Παναγιάς Τσαμπίκας. Το βράδυ ήρθαμε εδώ σε αυτό το μέρος, είμαστε στο κέντρο της πόλης, εδώ σε ένα ξενοδοχείο, και θα ήθελα να μοιραστώ μαζί σας απλά αυτό εδώ που βλέπω αυτή τη στιγμή. Σε λίγο τώρα φτιάχνουμε καφέ και μετά, αγαπητά μου αδέλφια, θα πάμε για προσκυνήματα εδώ σε ένα πανέμορφο νησί. Είναι πλέον δεύτερη μέρα και έχω πρόγραμμα χάρη των φίλων που, να σας πω ότι υπάρχει ένας εξαιρετικός άνθρωπος εδώ που έχει οργανώσει όλα αυτά, και τον ευχαριστώ πάρα πολύ. Αλέξανδρο τον λένε, και θέλω να τον ευχαριστήσω για όλα. Και έτσι, αγαπητά μου αδέλφια, μου έχει δώσει και ένα χάρτη με τα μοναστήρια εδώ του νησιού και έχω γεμάτο πρόγραμμα για να γεμίσει η ψυχή εδώ, για να γαληνέψει η ψυχή. Οπότε, αγαπητά μου αδέλφια, υγείαν, ευλογίαν, μακροζωίαν και καλών καρδίαν σε όλον τον κόσμο. Να είστε όλοι καλά. Ανεβαίνουμε προς την Ιερά Μονή Παναγιάς Τσαμπίκας. Το αμάξι φτάνει μέχρι ένα σημείο εκεί κάτω και μετά πρέπει να ανέβουμε με τα πόδια περίπου 200 μέτρα από όσο βλέπω, ανηφόρα μέχρι το μοναστήρι, που βαίνει απότομη με ανηφόρα, κάνει λίγο ζιγzag, αλλά είναι πανέμορφο μονοπάτι. Έτσι ανεβαίνουμε πάνω. Φτάσαμε περίπου στη μέση της διαδρομής. Εδώ έχει παγκάκια που μπορεί να ξεκουραστεί, να ξεκουραστούν οι προσκυνητές. Αγαπητά μου αδέλφια, καλημέρα σας. Είναι περίπου 10 η ώρα το πρωί. Ξεκινήσαμε σήμερα κατά τις 9 και 20 από το ξενοδοχείο που είναι στο κέντρο της Ρόδου και ήρθαμε εδώ στην Παναγή Τσαμπίκα που βρίσκεται πάνω εδώ στην κορυφή του λόφου αυτού που είναι λίγο ψηλό, έτσι, θέλει λίγο περπάτημα. Να ξέρετε ότι με το αμάξι φτάνεις μέχρι ένα σημείο το οποίο σε επιτρέπει, έχει καλό δρόμο, αφήνεις μετά το αμάξι και ανεβαίνεις σκαλοπάτια όπως είναι να ανέβεις στην Αγία Άννα
πώς ανεβαίνουμε τα Κατουνάκια και Αγιάνα, αλλά είναι πιο εύκολα εδώ γιατί έχει ζιγ-ζακ, οπότε η ανηφόρα δεν φαίνεται και τόσο δύσκολα. Οπότε άμα θέλετε να ανέβετε, να ξέρετε είναι περίπου 200 με 300 μέτρα είναι το υψόμετρο. Μπορεί και πιο λιγότερο, μπορεί να είναι 200, αλλά επειδή έχει ζιγ-ζακ είναι παραπάνω σε μέτρα περπάτημα. Αλλά είναι πάρα πολύ ωραία πεζοπορία. Οπότε αγαπητά μου αδέλφια, υγεία και ευλογία. Κοιτάξτε εδώ που ανεβαίνουμε και πηγαίνουμε προς τα πάνω. Εδώ είναι ένα μέρος που μπορούν να κάτσουν, να ξεκουραστούν. Κοιτάξτε πόσο ψηλά ήδη έχουμε ανέβει. Εκεί στο βάθος έχει και σταυρό πάνω στο βουνό. Λοιπόν, για πάμε. Εκεί στο βάθος βλέπετε το γερό ναό της Παναγιάς Τσαμπίκας. Είναι και θαυματουργή εικόνα εκεί μέσα. Ήμασταν και χτες εκεί, προσκυνήσαμε. Μόλις ακατεύουμε εδώ θα ξαναπάμε πάλι να προσκυνήσουμε. Είναι θαυματουργότατη εικόνα και είναι προστάτησα του νησιού εδώ της Ρόδο. Αγαπητά μου αδέλφια, και έτσι ανεβαίνουμε ακόμα, φέρουμε λίγα μέτρα μέχρι να φτάσουμε στο μοναστήρι. Ήδη έχουμε ανέβει αρκετά μέτρα, 215 γράφει εδώ και συνεχίζει ακόμα. 220. Αυτά, όπως κατάλαβα, είναι τα σκαλοπάτια, γράφουν εδώ. 230. Κοντεύομαι. Πόσο όμορφα είναι εδώ. Ρόδος, νησί Ρόδος. Είμαστε στα 255 σκαλοπάτια και θέλουμε λίγο ακόμα. 270 σκαλοπάτια είναι εδώ και περίπου φτάσαμε, γιατί εδώ πάμε γύρω γύρω και φτάνουμε σε αυτό το σημείο, αγαπητά μου αδέλφια. Απερίεργη ομορφιά. Κοιτάξτε κάτω. Αχ, Παναγιά μου. Η Παναγιά Τσαμπίκα. Κοιτάξτε. Αυτό το λόφο κάτασπρο. Ανεβαίνουμε τώρα, πάμε προς το ιερό. Ωχ, Παναγιά μου, εδώ είναι. Βλέπω αφήνουν κομποσκηνάκια, ο κόσμος εδώ, οι προσκυνητές. Κοιτάξτε εδώ πέρα. Υπάρχει και σταυρό εδώ. Και έτσι μπαίνουμε. Ευλογείτε. Καλημέρα. Καλημέρα. Εδώ είναι ναός ή μοναστήρι? Μοναστήρι. Μοναστήρι, έτσι. Ξέρουμε λίγο την ιστορία, να μας πείτε. Τι γράφει πάνω? Πού? Ευχαριστώ.
Έτσι μπαίνουμε στο χώρο. Στο χώρο του μοναστηριού της Παναγιάς Τσαμπίκας, αγαπητά μου αδέλφια. Ωχ, Παναγία. Εδώ. Πού? Εδώ. Εδώ είναι. Βρίσκεται στο ανατολικό μέρος του νησιού της Ρόδου. 32 χιλιόμετρα από την πόλη, ανάμεσα στην περιοχή Κολυμπία και Αρχαγγέλου. Ο ναός της Παναγιάς Τσαμπίκας κάτω ανακοινήθηκε το 1760 από τον μοναχό Χατζηγεράσιμο. Είναι ναός δωδεκανησιακού τύπου με σύνδεσμο σταυροθολίων στην οροφή, μονόκλητη, ένας κλήτος χώρος και στρωμένο με παραδοσιακά χοχλάκια. Το ξυλόγλυπτο τέμπλο είναι το έργο υψηλής τέχνης και χρονολογείται πριν από το 17 αιώνα. Ο ναός πανηγυρίζει την 8η Σεπτεμβρίου στο Γεννήσιος της Θεοτόκου. Η μικρή όμως εικόνα που βρέθηκε με θαυματουργό τρόπο πάνω στο λόφο εικονίζεται την Παναγιά Πλατιτέρα. Η ονομασία Τσαμπίκα, σύμφωνα με την παράδοση, οφείλεται στην λέξη τσάμπα, που σημαίνει σπίθα και συνδέεται από θαυματουργό τρόπο έβρευσης της εικόνας. Ένας βοσκός καθόταν στην βρύση του Εμαχού, ιστορικός χώρος του χωριού Αρχαγγέλου, που βρίσκεται χαμηλά απέναντι από το βουνό, όταν είδε σπίθες, τσάμπες, ψηλά στο βουνό, εκεί που σήμερα βρίσκεται ο ναός της Παναγιάς Τσαμπίκας της Κυράς. Όλη τη νύχτα ο βοσκός την πέρασε κοιτώντας αν κινήθηκε το φως, ίσως κάποιος το κρατούσε, το φως παρέμεινε στην ίδια θέση. Ήρθε και η δεύτερη και η τρίτη νύχτα, πάλι στο ίδιο από το ίδιο φως. Τότε ο βοσκός, φοβισμένος μήπως προκέται για και κακοποιούς, κάλεσε ο πλεισμένος συγχωριανούς του να ανέβουν και να δουν τι συμβαίνει. Όταν έφτασαν στη κορυφή, αντίκρισαν μια ασημένια εικόνα της Παναγιάς, επάνω στο κυπαρίσι και μπροστά της ένα αναμένο καντήλι. Το γεγονός αυτό διδάχθηκε παντού, ακόμα και στη Κύπρο, όπου ακούστηκε με πολύ κατάπληξη, γιατί πράγματι είχε χαθεί από κάποιο μοναστήρι της Κύπρου η εικόνα της Παναγιάς μαζί με το καντήλι. Επίτροποι από την Κύπρο ήρθαν στο Αρχάγγελο και αναγνώρισαν την εικόνα παίρνοντας την πίσω στην πατρίδα τους. Η εικόνα όμως πάλι έφυγε από το θρόνο της και ερχόταν στη κορυφή του βουνού. Λυπημένοι οι φίλοι Κύπροι ήρθαν πάλι και πήραν την εικόνα να βεβαιωθούν οι δυο πλευρές πως προκέται για την ίδια εικόνα. Έκαψαν λίγο το ξύλο από την πίσω πλευρά της εικόνας για να την σημαδέψουν. Το σημάδι αυτό σώζεται μέχρι σήμερα. Η εικόνα επέστρεψε και την τρίτη φορά φεύγοντας στην κορυφή του βουνού. Τότε η αδελφότητα έχτισε την τοποθεσία αυτή να έντρο και οντάδες αφιερωμένους στην Παναγιά Τσαμπίκα την Κύρα. Για λόγους ασφαλείας, η θαυματουργή εικόνα φυλάζεται στην Παναγιά Τσαμπίκα κάτω, πάνω στο λόγο την Γάμα Κυριακή των νηστείων της Σταυροπροσκυνήσεων. Γίνεται μεγάλο πανήγυρι και πανδροδιακό προσκύνημα. Ίσως γιατί ο άνοδος εκεί ψηλά στο βουνό φημίζεται σε όλους τον Γολγοθά το Κυρίο μας. Πολλά είναι τα θαύματα της Παναγιάς, πιο πολύ όμως οι άτεκτες γυναίκες παρακαλούν την Θεοτόκο να τους χαρίσει ένα παιδί, τάζοντας είτε η βάπτισή του να γίνει εκεί, είτε να δώσουν το παιδί τους το όνομα Τσαμπίκος ή Τσαμπίκα. Έτσι στη Ρόδο ακούγεται πολύ το όνομα αυτό, αλλά υπάρχουν και πολλές περιπτώσεις αλλοδαπών που έχουν δώσει το όνομα αυτό του παιδιού. Ένα από τα παλιότερα θαύματα της Παναγιάς Τσαμπίκας είναι τα κτήματα άνοικαν σε ένα Τούρκο Πασά που η γυναίκα του δεν τεκνοποιούσε.
Εκείνη, μαθαίνοντας για την Παναγιά, προσευχήθηκε σε αυτήν και κατέπι το φιτιλάκι που έκαιγε στο καντήλι της. Το θαύμα έγινε και η γυναίκα έμεινε έγκυος. Ο Τούρκος δεν μπόρεσε να πιστέψει πως το παιδί ήταν δικό του, ούτε πίστευε ότι προκύπτει για θαύμα. Όταν όμως το μωρό γεννήθηκε, κρατούσε τη χούφτα του το φιτιλάκι από το κοντήλι της Παναγιάς. Έτσι ο Τούρκος Πασάς δώρισε στην εκκλησία όλα τα κτήματα που βρισκόταν γύρω από τον ναό. Έτσι, αγαπητά μου αδέλφια, είναι η ιστορία της Παναγιάς Τσαμπίκας. Πάμε να προσκυνήσουμε. Να προσκυνήσουμε τώρα. Να ανάψω και ένα κεράκι για όλο τον κόσμο. Υγεία και ευλογία σε όλον τον κόσμο, αγαπητά μου αδέλφια. Πάμε να προσκυνήσουμε τώρα εδώ. Πυραγιά Θεοτόκος μας. Πανέμορφη. Κοιτάξτε πως πανέμορφη είναι η εικόνα εδώ. Κυρά της Ρόδος. Κυρά της Ρόδου. Παναγιά Τσαμπίκα. Κύριε Σου Χριστέ, για το θελήσεις μας. Πυραγιά Θεοτόκος μας. Το μυστικό δείπνο. Εδώ. Τα μάτια εδώ. Κοιτάξτε πόσο ψηλά είμαστε. Πολύ ψηλά. Για πες μου σε παρακαλώ αδελφέ για την Παναγιά τη Τσαμπίκα. Είναι η πλατητέρα των ουρανών. Είναι η πλατητέρα των ουρανών διότι είναι πάνω από τους αγγέλους, πάνω από τους Αγίους. Είναι η μητέρα του Χριστού. Είναι η μητέρα όλων. Και την ιστορία την έχω διαβάσει εκεί πέρα πως είναι. Εδώ, αυτό το μοναστήρι εδώ, πόσα χρόνια είναι? Κοντά έναν αιώνα. Είναι το κάτω το έχουν φτιάξει το 1000. Το κάτω μοναστήρι είναι και αυτό χρονολογείται τόσο της Παναγίας, όπου μεταφέρθηκε η εικόνα από εδώ κάτω και λειτουργείται κάτω κανονικά, για να μπορεί ο κόσμος να πηγαίνει, διότι όλες οι ηλικίες δεν μπορούν να ανέβουν εδώ να προσκυνήσουν την εικόνα. Και έχει μείνει εδώ ο τόπος και χτίστηκε το μοναστήρι προς τιμή της που βρέθηκε η εικόνα θαυματουργικά πάνω στο βουνό. Και με τα χρόνια που περάσανε ήταν πρώτα κατσικοχωματόδομος πάνω στο βουνό από τα βράχια. Φτιάχτηκε σιγά σιγά με τη βοήθεια όλων των ανθρώπων, γενιά με γενιά, ανέβηκαν τα ειδικά με γαϊδουράκι, τώρα τα ανεβάζουμε με τα χέρια, φτιαχτήκαν τα σκαλιά, φτιαχτήκαν κάγκελα, μπήκε φωτισμός και κάθε μέρα όπως και σήμερα. Αγαπητά μου αδέλφια, κοιτάξτε ομορφιά. Κοιτάξτε την Παναγία εδώ πέρα. Θα του πάρω ευλογία εγώ από την Παναγιά Τσαμπίκα. Ψηλή εδώ πέρα, δηλαδή πάνω στο λόφο, πάρα πολύ ψηλά στο βουνό. Λοιπόν, υγεία και ευλογία σε όλον τον κόσμο. Με το τζερί. Με κερί είναι αυτά. Όπως το τάμα αυτό εκεί πέρα που είναι με το μωράκι, άλλες θα το φέρουν έτσι το τάμα και άλλες φέρνουν αυτό. Και πέτρα μαζί, μια πέτρα πάντα. Και πού τα παίρνουν αυτά, πού τα αγοράζουν? Έχει τα κάτω, η κάτω εκκλησία Παναγιά Τσαμπίκα κάτω. Κάτω έχει. Και σε εκκλησιαστικά μαγαζιά. Λοιπόν, αγαπητά μου αδέλφια, εδώ πέρα για τις άτεκνες γυναίκες, όποιος δεν μπορεί να κάνει παιδάκια, υπάρχει αυτός ο τρόπος εδώ να παίρνετε ένα κουκλάκι εδώ που βλέπετε με κυρί και να το ανεβάσετε πάνω εδώ στην Παναγιά της Τσαμπίκας που είναι πάνω στο λόφο και έτσι η Παναγιά χαρίζει και ένα παιδάκι όπως βλέπετε και στις φωτογραφίες εκεί πέρα. Και η πέτρα δηλαδή πρέπει να ανεβάσει, έτσι. Ναι. Πολύ ωραία, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για
την πληροφόρηση. Μεγαλόχαρη δένεις και μια ζώνη πάνω σου και ένα φυτιλάκι. Το τρως από το καντήλι της. Για να κάνεις το παιδί. Το καταπίνεις. Είναι το φυτιλάκι από το καντήλι της. Από πάνω δηλαδή. Αυτό από έχει εδώ. ιστορία. Ναι, το έχω ακούσει. Έχει ιστορία η Μεγαλόχαρη. Μια γυναίκα λέει, που γέννησε. Τούρκος ήταν. Τούρκος Ναι, ήταν. στο χεράκι Κάτι του βρε το στα είχε χεράκι το του. φυτιλάκι. Όταν γεννήθηκαν το Τούρκος και δεν επίστευε. Α, όχι. Και, ναι, αλλά η γυναίκα πίστεψε και ήρθε εδώ πάνω. Έμεινε έγκυος η γυναίκα και μετά που γέννησε, όταν γεννήθη το μωρό, το χεράκι του ήταν κλειστό. Και το ανοίξανε και είχε το φυτιλάκι Το μέσα. φυτιλάκι που Και έφυγε. όχι, από εδώ. Τώρα που να έρθει ο κύριος θα σας δώσει εσύ την κορδελίτσα και η ιστορία μέσα, γραμμένη. Το έχω δει στην κολόνα εκεί, διάβασα την ιστορία για ένα Από πού Τούρκο. είστε? Εμείς από Αθήνα. Λαδάκι μπορούμε να έχουμε λίγο λαδάκι από καντήλο. Θα το κόψουμε αυτό το. Για τα βγάλουμε. Ορίστε. Ευχαριστώ πολύ. Βοήθεια Όχι, σας. το αυτό. Θα κόψουμε το άλλο. Πάτε να το κόψουμε. Γιατί να τα βγάλουμε. Τα βγάλουμε, θέλετε να τα καθαρίσει μέσα όλο αυτό. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε τη γύρα εδώ, γύρω από το μοναστήρι. Την ιστορία την έχετε ακούσει, αγαπητά μου αδέλφια. Πάμε εδώ να δούμε πόσο ψηλά είμαστε. Πάμε τώρα στο λόφο. Πόσο πανέμορφα είναι εδώ. Ωχ, Παναγιά μου, πόσο ωραία είναι εδώ. Πανέμορφα, αγαπητά μου αδέλφια, εδώ. Τόσο ψηλά και τόσο ωραία. Απίστευτη ομορφιά, απεριήγραπτη. Κοντά στην Παναγιά Τσαμπίκα. Εδώ. Η Παναγιά Τσαμπίκα. Εδώ, αγαπητά μου αδέλφια, πάνω στο βουνό προσκυνήσαμε και έτσι αναχωρούμε. Ακούσαμε και την ιστορία, σας διάβασα και ένα κείμενο της Παναγιάς. Κοιτάξτε πόσο ωραία είναι εδώ. Βάζουν και στα δέντρα εδώ πέρα. Ανεβαίνει και ο κόσμος εδώ πέρα. Πάντα, συνέχεια έρχεται κόσμος εδώ. Και έτσι αναχωρούμε, αγαπητά μου αδέλφια. Εδώ. Πήραμε και φυτιλάκι. Απίστευτα, απίστευτα. Πω Παναγία. Πόσο πολλά ωραία έχει. Έχει ευλογημένη Ελλάδα, πως έχει ευλογήσει ο Θεός αυτή τη χώρα την ευλογημένη με τόσα πολλά ευλογίας της Παναγίας και του Θεού. Εδώ είναι κάτω Τσαμπίκα που βλέπετε από κάτω. Είναι δηλαδή μια ζωγραφιά όλο αυτό που φαίνεται εδώ. Κοιτάξτε το σταυρό εδώ καθώς ανεβαίνουμε πάνω στο βράχο. Είναι δηλαδή και το περίπατο πολύ έτσι ωραίο, ευχάριστο. Υπάρχει και συνεργείο εδώ που αλλάζουν τις λάμπες, εδώ βλέπω. Δεν ξέρω που είναι ο ηλεκτρολόγος. Οι λάμπες εδώ κάποιες είναι αναμένες, κάποιες όχι και το συντηρούν εδώ οι άνθρωποι
Κοιτάξτε πόσο ωραία είναι. Κατουνάκια. Σαν να είμαστε τα κατουνάκια, καρούλια, ψηλά έτσι, ηρεμία, βουνό, Παναγιά, ο Θεός, η πίστη μας, ο τριαδικός Θεός, υγείαν και ευλογίαν. Πλησιάζουμε τώρα το σημείο εκεί που αφήσαμε το αμάξι μας. Μας έχουν πει ότι είναι και ένας χώρος αναψυχής εκεί που μπορούμε να κάτσουμε να πιούμε το καφέ μας. Θα το δούμε σε λίγο, αγαπητά μου αδέλφια. Ρόδος 2025 Φεβρουάριος. Και το προσκυνηματικό μας ταξίδι στο νησί συνεχίζεται. Έρχεται συνέχεια κόσμος. С Украины? No. Россия? Alemania. Germany? Ja, ja. Deutschland? Deutsche, ja. Meine Bruder. Ja, in Wie Deutschland? geht's? Alles sehr gut? Ja. Bruder. Orthodox, Catholic, Protestant, Evangelisch, ne? Evangelisch, Guten Morgen. Morgen. Εδώ, κάμερα. Ja, sehen wir. Mein Bruder Stuttgart. Stuttgart. Ναι, zusammen Μοντάθος. Εκεί, Orthodox Church, εκεί, Μοντάθος, είναι closet women, no, μόνο men. Okay. No Mädchen, Jungen. Λοιπόν, guten Aufstieg. Abstieg, ja, okay. Guten Abstieg. Tschüss. Auf Wiedersehen. Βρήκαμε και προσκυνητές από την Γερμανία. Πήγαν και αυτοί, τώρα πηγαίνουν να προσκυνήσουν την Παναγιά Τσαμπίκα. Από όσο κατάλαβα είναι συνηθισμένος, είναι πάρα πολύ συνηθισμένη η Παναγιά, δηλαδή είναι προστάτησα του νησιού εδώ και έρχεται όλος ο κόσμος από όλο το πλανήτη για να πάει να δει και να προσκυνήσει. Τώρα ο άνθρωπος είπε ότι είναι ευαγγελιστής, δεν ξέρω τώρα τι είδος είναι αυτό. Πιστεύω θα είναι κοντά σε εμάς, στους Ορθόδοξους, αλλά σημασία είναι ότι ανεβαίνουν πάνω, βλέπετε. Ανεβαίνουν πάνω, κοιτάξτε, είμαστε μόνοι μας εδώ και πόσα αμάξια έχουν έρθει μέχρι τώρα για να προσκυνήσουν την Παναγιά Τσαμπίκα. Εμείς τώρα θα κατέβουμε στο κάτω ναό που βρίσκεται και η θαυματουργή εικόνα της Παναγιάς, να πάμε να προσκυνήσουμε. Έτσι θα συνεχίσουμε εμείς το προσκύνημά μας. Guten Morgen. Βλέπω πάρα πολλοί Γερμανοί τουρίστες εδώ. Αγαπάνε πάρα πολύ το νησί και την Ελλάδα. Οι Γερμανοί, έτσι. Τώρα αυτή δεν ξέρω τώρα. Πρέπει να είναι ντόπιοι, γιατί τέτοια προφορά σαν τους Κύπριους μιλάνε. Λοιπόν, οπότε θα συνεχίσουμε εμείς να κάνουμε το προσκύνημά μας τώρα προς την κάτω Παναγιά που θα κατέβουμε. Έτσι. Εδώ ακούγεται ψαλμό
Άγιος Χαράλαμπος είναι η εκκλησία εδώ. Λοιπόν, είναι ακριβώς εδώ που έχουμε αφήσει και το αμάξι. Έχει και πάρκινγκ εδώ για το αμάξι. Και έτσι κατεβαίνουμε, αγαπητά μου αδέρφια. Φεύγουμε από την θαυματουργότατη Παναγιά μας της Τσαπίκας και πάμε κάτω στο επόμενο προσκυνηματικό προορισμό μας. Εδώ είναι κάτω Τσαπίκα, βλέπετε, εκεί είναι και θαυματουργή εικόνα. Μονή Παραμυθίας, αγαπητά μου αδέλφια. Πάμε τώρα προς την Ιερά Μονή Παραμυθίας. Ιερά Μονή Παραμυθίας, αγαπητά μου αδέλφια, εδώ στην Ρόδο. Μπαίνουμε μέσα στο γερό. Εδώ είναι για σωστή ενδυμασία. Το γερό σαν λειτουργών του Πάσχα θα αργήσει 8 Μαρτίου έως 18 Μαΐου. Υγεία και ευλογία σε όλον τον κόσμο. Παναγία Θεοτόκος όσον μας. Κύριε Ιησού Χριστέ, τρελέσου μας. Κύριε Ιησού Χριστέ, τρελέσου μας. Παναγία Θεοτόκος όσον μας. Θαυματουργή εικόνα της Παραμυθίας. Εδώ, μέσα στο γερό. Εδώ, αγαπητά μου αδέλφια, είναι το χώρο τώρα που θα κατέβουμε. Map of Lindos στη Ρόδο. Γράφει στα αγγλικά, δεν γράφει στα ελληνικά, οπότε εδώ κοιτάξτε μπροστά, εκεί είναι ένα κάστρο και αριστερά είναι άσπρα σπιτάκια. Είναι ένα παραδοσιακό πάρα πολύ όμορφο μέρος εδώ στη Ρόδο. Και τώρα κατεβαίνουμε στο Άγιο, είναι η παράκληση του Αγίου Πέτρου είναι. Κοιτάξτε εδώ. Πανέμορφο τόπο εδώ. Από εδώ πέρασε ο Απόστολος των Εθνών Παύλος κατά την τρίτη γεροαποστολική του περιοδία. Ουκ εν ουδέος ουδέ Ελλήν, ουκ εν δούλος ουδέ ελεύθερος,
ουκ ενεαρσέν και φίλοι πάντες χάρ και εμείς εν Χριστώ Ιησού. Κοιτάξτε εδώ, από εδώ πέρασε ο Απόστολος Παύλος και εδώ είναι η παράκληση, το οποίο βλέπω έχει λουκέτο εκεί, μάλλον είναι κλειστό. Κοιτάξτε που βρίσκεται, εδώ στην Ρόδο, σε αυτό το σημείο, αγαπητά μου αδέλφια. Εκεί δεξιά είναι παράκληση και εδώ είναι κλειστό τώρα, αγαπητά μου αδέλφια, οπότε δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι. Το μόνο να τραβήξω λίγο έτσι απ' έξω και να συνεχίσουμε το προσκύνημά μας στη συνέχεια. Η Ιερομονία Απόστολο Φίλιππου γιορτάζει 11 Οκτωβρίου. Ιερός ούτως ναός γιορτάζει κατά την 16 Αυγούστου μνήμη του Αγίου Μάρτυρος Σταματίου. Εδώ είναι αυτό η Ιερομονή. Εμείς τώρα πηγαίνουμε στην Παναγιά Υψήνη. Έχει ένα μεγάλο σταυρό εκεί πάνω στο λόφο. Είχαμε την ευλογία, αγαπητά μου αδέλφια, ένα πανέμορφο εσωτερικό χώρο, αλλά αγαπητά μου αδέλφια, άμα θα δείτε απ' έξω, όλα είναι καμένα. Έχει υποστεί μεγάλη φωτιά εδώ και εδώ μέσα είναι όλο ζωντανό, γιατί η Παναγιά το προστάτεψε αυτό το χώρο με ένα θαυματουργό γεγονός. Όλα όπως βλέπετε εδώ έχουν γίνει πολλά θαύματα. Έχει και ένα σταυρό εκεί πάνω στο λόφο και εδώ θα μπούμε τώρα στο εσωτερικό χώρο να πάμε να προσκυνήσουμε. Εδώ είναι το γερό. Αυτό είναι η Ιερά Μονή Υψηνής. Να μπούμε στο γερό τώρα. Όσιος Μηλέτιος. Εδώ είναι το γερό.
αναχωρούμε και από εδώ, καθώς προσκυνήσαμε στην Παναγιά Ψήνης ή Ψηνής. Δεν ξέρω ο τόνος πώς πάει. Εδώ κοιτάξτε, καήκανε τα πάντα γύρω γύρω και εδώ όλα είναι καταπράσινα και ζωντανά. Εμείς συνεχίζουμε το προσκύνημά μας εδώ στην Ρόδο και θα πάμε τώρα σε ένα άλλο μοναστήρι. Ήτανε ευχάριστο προσκύνημα. Με ένα σταυρό που φύγαμε, Κύριε Ιησούς, και να κλείσουμε την πόρτα. Ήρθαμε στην Ιερά Μονή Θάρη, είναι κάπου στη μέση του νησιού, είναι μακριά δηλαδή από τη θάλασσα, ψηλά στα βουνά. Είναι Ιερά Μονή, είναι κτισμένο εις μνήμη Μιχαήλ Καβασίλα. Εδώ κοιτάξτε. Κύριε Ιησούς, te dolesuma. Κύριε Ιησούς, te dolesuma. Κύριε Ιησούς. Έπασα την Κύριε, δόξα σου. Ένα πανέμορφο γερό. Άγγελος Μιχαήλ. Έλα. Έχει και παπούτσια από κάτω, ναι. Και σπαφή εδώ αριστερά. Ένα καιρό. Ναι, ναι. Έχει σπαφιά. Εδώ είναι το μοναστήρι.
Λέω. Πάμε τώρα στην έκκληση. Πήγαμε, προσκυνήσαμε, είναι ένα ολοζώντανος Αρχάγγελος Μιχαήλ. Προσκυνήσαμε. Προσκυνήσουμε εδώ στην θαυματουργή εικόνα της Παναγιάς Τσαμπίκας. Σήμερα πήραμε και εικόνα από πάνω. Περαγεύει αυτό ο Χριστός, όλο τον κόσμο, όλα τα παιδιά. Περαγεύει αυτό ο Χριστός εν μας. Περαγεύει αυτό ο Χριστός εν μας. Περαγεύει αυτό ο Χριστός εν μας. Παναγιά Τσαμπίκα. Θαυματουργότατη εικόνα. Αγαπητά μου αδέρφια, καλησπέρα σας. Υγεία και ευλογία σε όλον τον κόσμο. Να είστε πάντα καλά, γεροί, δυνατοί και ευλογημένοι. Αγαπητά μου αδέρφια, βρίσκομαι στην ευλογημένη, σε ένα ευλογημένο νησί της Ρόδου, εδώ στην Ελλάδα. Πω μπερδεύτηκα. Με μπέρδεψε. Με άγχωσε λίγο ο Πέτρος, το ξέρετε αγαπητά μου αδέλφια. Ο Πέτρος με άγχωσε και δεν βρίσκω τα λόγια τώρα. Αλλά αγαπητά μου αδέλφια, νιώθω πάρα πολύ χαρούμενος που έχω δίπλα μου ένα παιδί εδώ από την Ρόδο, 10 χρονών παιδί, το οποίο έχει πάει 2 φορές στο περιβόλι της Παναγιάς, αγαπητά μου αδέλφια, 2 φορές, και έχει πάει και στην έρημο του Αγίου Όρους, δηλαδή, όπως στην Αγία Άννα, στη σκήτη της Αγίας Άννης, και έχει πάει και στο Άγιο Ιωσήφ του Ησυχαστού, στο ησυχαστήριό του, εκεί που προσευχόταν ο Άγιος Ιωσήφ, και έχει πάει και σε 5 μοναστήρια. Αλλά αυτό το έχει πει ο ίδιος εχθές, δεν έχετε ακούσει, οπότε εγώ θέλω να ευχαριστήσω τον πατέρα του, τον Αλέξανδρο, για την θερμή φιλοξενία εδώ, γιατί όλα τα έχει κάνει ο Αλέξανδρος, ο έχρεος αδελφός μου. Δηλαδή δεν ξέρω, μέσα σε ελάχιστο χρόνο που γνωριστήκαμε, τώρα βρίσκομαι στο σπίτι του. Δεν πέρασε ούτε ένας μήνας, να σου πω την αλήθεια, από τότε που γνωριστήκαμε. Τυχαίο, καθόλου τυχαίο αγαπητά μου αδέλφια. Τίποτα σε αυτόν τον κόσμο δεν είναι τυχαία. Όλα είναι το θέλημα της Παναγίας. Γι' αυτό και ανεβήκαμε σήμερα πάνω στη ψηλή Παναγιά της Τσαμπίκας, το οποίο είναι όπως να ανεβαίνεις στην τη μισή διαδρομή της Αγίας Άννης, όπως ανεβαίνεις στην Ανηφόρα ή όπως τα Κατονάκια. Λοιπόν, υγεία και ευλογία, μακροζωγία και καλών καρδίαν σε όλον τον κόσμο. Έλα Πέτρο λίγο από εδώ να σε αγκαλιάσω. Έλα λίγο εδώ. Να λέω σε ρίζα. Έτσι. Πατάμε τώρα εδώ. Αγαπητά μου αδέλφια, ήρθαμε στην Ιερά Μονή Αγίου Νεκταρίου. Εδώ στο νησί της Ρόδου. Έχει και πάμε να προσκυνήσουμε και εδώ. Στις 12 η ώρα κλείνει εδώ, οπότε εμείς προλάβαμε. Κοιτάξτε, πανέμορφο.
Οπότε απαγορεύεται η λήψη. Γερός ναός του Αγίου Νεκταρίου. Προσκυνήσαμε, αγαπητά μου αδέλφια, σε θαυματουργή εικόνα που έχει μέσα στο μοναστήρι. Εδώ, όπως βλέπετε, είναι που μένουν οι μοναχοί. Ξεκουράζονται τώρα, γι' αυτό και σε λίγο θα κλείσουν και την πύλη. Οπότε θα αναχωρήσουμε και εμείς, αγαπητά μου αδέλφια, με ένα πανέμορφο προσκύνημα εδώ στο ευλογημένο νησί της Ρόδου. Άγιος Νεκτάριος, αγαπητά μου αδέλφια, είναι το μοναστήρι. Σήμερα είναι τρίτη μέρα που είμαστε στο νησί και σε μερικές ώρες θα αναχωρήσουμε για Σύμη για να πάμε στο Πανορμίτη. Ευεργετής Κυριάκος Κουδερά, ούτως Ιερός Ναός Νεκταρίου, ενεργεθεί συντονία, Ευγυψέλεια, Χριστιανών Επιτρόπων, των Κατώθη και Ευγύευτης. Έτος Σωτήριο 1970. Εδώ είναι και μια εικονίτσα του Αγίου. Είμαι μέσα στο δέντρο, αγαπητά μου αδέλφια, ένα τεράστιο δέντρο που είναι εδώ. Χώρισα εγώ εδώ, να βγω λίγο έξω να σας το δείξω όπως είναι μέσα εδώ. Και τώρα θα σας δείξω και απ' έξω πώς είναι αυτό το δέντρο εδώ. Και υπάρχει και πηγή ζωής εδώ, το άγιασμα Ιερά Μονή Αγίου Νεκταρίου, και εδώ είναι το άγιασμα του Αγίου που το έχουν φτιάξει το 2002. Και εδώ είναι το δέντρο. Αγαπητά μου αδέλφια, υγεία και ευλογία και μακροζωία σε όλον τον κόσμο. Βρισκόμαστε στο ευλογημένο νησί της Ελλάδος, στην Ρόδο, και κάνουμε προσκυνηματικό ταξίδι μέσα στο νησί, το οποίο έχει πάρα πολλά προσκυνήματα εδώ μέσα σε αυτό το πανέμορφο νησί. Αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε στην Ιερά Μονή του Αγίου Νεκταρίου, το οποίο είναι φτιαγμένο, έχει γερό ναό, έχει και το μοναστήρι, έχει και μοναχούς μέσα, είναι ανδρικό μοναστήρι. Λοιπόν, και πίσω μου βλέπετε αυτό το δέντρο,
με μια έτσι που χώρισα μέσα και τράβηξα και από μέσα, δηλαδή έχει ένα κοινό χώρο και βρίσκεσαι μέσα στο δέντρο. Λοιπόν, από δεξιά μου να σας δείξω κιόλας, γιατί είπα εδώ που έλεγα, κοιτάξτε. Και για το άγιασμα εδώ που είναι δίπλα εδώ στο μοναστήρι. Στις 12 η ώρα κλείνει εδώ το μεσημέρι, οπότε αγαπητά μου αδέλφια, προλάβαμε εμείς, γιατί σε 3 ώρες από τώρα αναχωρούμε για Σύμη για να πάμε να προσκυνήσουμε στον Αρχάγγελο που βρίσκεται στο Πανορμίτη. Λοιπόν, κάπου εδώ αγαπητά μου αδέλφια, σας ενημερώνω ότι είμαστε στη τρίτη μέρα, μπήκαμε στη τρίτη μέρα εδώ στο νησί και θα διαμένουμε πρώτα ο Θεός μέχρι το Σάββατο απόγευμα που θα αναχωρήσουμε. Μέχρι τότε θα προσπαθήσω να κάνω όσο περισσότερα προσκυνήματα γίνεται σε αυτή την ευρύτερη περιοχή, η οποία έχει πάρα πολλές θαυματουργές εικόνες και Άγια Λείψανα. Όπως και σε αυτό το μοναστήρι έχει τα λείψανα του Αγίου Νεκταρίου, αλλά επειδή ξεκουράζονται τώρα και δεν πήγα, προσκύνησα μόνο την εικόνα. Λοιπόν, αγαπητά μου αδέλφια, το προσκύνημά μας στην Ρόδο συνεχίζεται. Να είμαστε όλοι καλά, υγιείς και ευλογημένοι. Υγείαν, ευλογίαν, μακροζωίαν, καλών καρδιάν και αμών ψηλά ρασίαν. Σε όλον τον κόσμο εμείς συνεχίζουμε. Τα λέμε.